στην οποία έχουμε περιέλθει δεν είναι εντελώς τυχαία. Είναι φτιαγμένη εδώ και πολλά πολλά χρόνια. Και γι' αυτό εμείς εδώ και πολλά πολλά χρόνια μιλούσαμε, φωνάζαμε, γράφαμε και κάναμε όσα κάναμε. Θέλοντας να προειδοποιήσουμε τότε τον κόσμο για αυτά που σήμερα βιώνουμε. Ήδη θα σας πω ένα γεγονός το οποίο θα το συναντήσουμε πολύ σήμερα. Είδατε, μιλούν για κατάργηση μισθών των κληρικών, των συντάξεών τους και ούτω καθεξής. Το βιβλιαράκι το οποίο κρατώ, δείτε το παρακαλώ, είναι το 1997. Και γράφαμε ότι η Ελλάδα δεν ανήκει πια στους Έλληνες. Ακούστε τι γράφαμε μέσα. Ότι πρώτα θα κάνουν το εξής. Δεν θα προχωρήσουν στην αποσύνδεση τώρα κράτους και εκκλησίας, διότι θέλουν πρώτα να τις πάρουν την εναπομείνασα εκκλησιαστική περιουσία. Και αφού ο λαός, προσέξτε το εδώ, πιεζόμενος από δυσβάστακτα οικονομικά τότε μέτρα, θα αγανακτήσει και θα τον στρέψουν κατά της εκκλησίας. Πώς ξέραμε εμείς ότι θα έρθουν δυσβάστακτα οικονομικά μέτρα? Από πού το γνωρίζαμε? Προφήτες ήμασταν. Άρα ήταν, ξέραμε τα σχέδιά τους. Γνωρίζαμε προς τα που πηγαίνουν. Και το γνωρίζαν οι πολιτικοί προς τα που πηγαίνει η κατάσταση. Το γνωρίζαν. Και γι' αυτό στη συνέχεια, δείτε τι γράφαμε, έχουν σκοπό να καταργήσουν την ελληνική σημαία, τον εθνικό ύμνο, τις εθνικές γιορτές, την ελληνική ιστορία, το Ορθόδοξο Πάσχα. Και να ενοποιήσουν και να κάνουμε ένα Πάσχα με τους Λατίνους, με τους Καθολικούς. Είναι ολοκληρωμένο σχέδιο. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Όταν θυμόσαστε το 2000 που φτιάξαμε τότε και τραγουδάγαμε τα τραγούδια, τα χριστιανικά αυτά, θα σας υπενθυμίσω τι λέγαμε τότε. Το γνωστό τραγούδι που γίναμε γνωστοί σε εσωτερικό και εξωτερικό ήταν το «Έμαθα ελεύθερος να ζω». Τυχαίο? Εμπρός, λαοί, ας ενωθούμε, η νέα τάξη μας καλεί να γίνουμε κονσέρβες στην ίδια μηχανή. Παγκοσμιοποίηση. Θα τρως, θα πίνεις και θα κοιμάσαι. Θα σε ελέγχουν όπου πας, θα ζεις για να δουλεύεις και να τους τα κουμπάς. Κράτησε την πίστη σφιχτά. Η πατρίδα δεν πουλιέται. Την πουλάνε. Το βλέπετε κάθε μέρα. Την πουλάνε. Η ιστορία δεν ξεχνιέται. Για την κυρία Ρεπούση. Το γράφαμε τότε, το 2000. Γιατί γνωρίζαμε πού θα φτάσει η υπόθεση. Ότι μέχρι τις αλλαγές της ιστορίας μας θα πάνε. Και η εκκλησία μας δεν πεθαίνει. Συνθήκες και τα υπόλοιπα. Τα οποία σήμερα στην πραγματικότητα βιώνει ο ελληνικός λαός. Κατά πόσο λοιπόν ήταν τυχαία όλα αυτά? Δεν είναι τυχαία. Δεν μπορεί εμείς από το 97 να φωνάζουμε. Δείτε σας παρακαλώ, τότε είχαμε εκδώσει πρώτη έκδοση 100.000 αντίτυπα. Δεύτερη έκδοση 100.000 αντίτυπα. Και τα μοιράζαμε δωρεάν για να ξυπνήσει ο ελληνικός λαός. Αλλά ο ελληνικός λαός τα έβλεπε τότε και χαμογελούσε. Τώρα θέλει και τα τραβάει. Διότι όταν σου φωνάξουν και βγαβγίσουν τα σκυλιά, τότε το αφεντικό πρέπει να βγει έξω. Και το αφεντικό εδώ στην Ελλάδα είναι ο κυρίαρχος ελληνικός λαός. Τότε έπρεπε να ξεσηκωθεί. Τώρα είμαστε δεμένοι. Χειροπόδαρα μας έχουν δέσει. Και το επόμενο είναι μόνο πλέον μια λαϊκή επανάσταση. Μπορεί να γλιτώσει τον τόπο. Από όλα τα δεινά τα οποία συνεχίζουν. Λαοί, ας ενωθούμε, η νέα τάξη μας καλεί να γίνουμε κονσέρβες στην ίδια μηχανή. Θα τρως, θα πίνεις και θα κοιμάσαι, θα σε ελέγχουν όπου πας, θα ζεις για να δουλεύεις και να τους τα κουμπάς. Δεν θέλω μεγάλο αφεντικό,
ιδανικά. Η πατρίδα δεν πουλιέται, η εκκλησία δεν πεθαίνει, η ιστορία δεν ξεχνιέται. Συνθήκες κάνει και συμφωνίες ο άθεος πολιτισμός. Δεν είσαι πλέον πρόσωπο, μονάχα ρυθμός. Ηγέτες κρίση και τραπεζίτες, ιδιοκτήτες καναλιών, μαθαίνουν στα παιδιά μας το δρόμο το σωστό. Δεν θέλω μεγάλο αφεντικό. Νομίζετε ότι μπορούν οι ίδιοι, οι ίδιοι που κατακλέψαν την Ελλάδα, να τη σώσουν? Οι ίδιοι που οδήγησαν την κατάσταση εδώ? Ακούω τους πολιτικούς οι οποίοι λένε το εξής και φρύτο: θα φτιάξουμε ένα, εμείς οι κλέφτες, εμείς οι οποίοι οδηγήσαμε την κατάσταση της Ελλάδος μέχρι εδώ, εμείς που 30 χρόνια κυβερνούσαμε, όλοι εμείς θα φτιάξουμε ένα ευρωπαϊκό κόσμο, ένα ευρωπαϊκό κόμμα ευρωπαϊκού προσανατολισμού. Δηλαδή, θα αλλάξει ο Μανολιός και θα φορέσει τα ρούχα του αλλιώς. Γιατί εμένα με ενδιαφέρει πως αν θα λέγεται Λουκάς Παπαδήμος, αν θα λέγεται Παπανδρέου Γεώργιος, αν θα λέγεται Σαμαράς Αντώνιος ή πως αν θα λέγεται Τσίπρας. Με ενδιαφέρει εμένα το όνομά του ή το πως θα κυβερνήσει, αφού ασκούν την ίδια πολιτική. Όσοι ασκούν την ίδια πολιτική, καταλαβαίνετε, θα μας έχουν όμοιρους αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή είναι η πραγματικότητα και πρέπει να τη μάθει ο ελληνικός λαός. Πρέπει να τη μάθει ο ελληνικός λαός. Ήδη βαδίζουμε για ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, ο οποίος ήδη έχει ξεκινήσει, αλλά δεν έχει λάβει την έκταση που θέλουν. Έτσι και όπως λέγει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, αν ο μεγάλος πόλεμος πιάσει από πάνω, από τα σύνορά μας, θα πάθουμε πολλά κακά. Εάν πιάσει, λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, από κάτω, θα πάθουμε λιγότερα. Μέχρι στιγμής δείχνει ότι έχει πιάσει από κάτω ο πόλεμος. Ο μεγάλος, ο οποίος βλέπουμε να έρχεται και να ξεσηκώνονται οι λαοί και να ετοιμάζονται Ιράν, Ισραήλ, Συρία. Βλέπουμε τι ακριβώς γίνεται. Άρα τον βλέπουμε ότι πάμε για έναν Αρμαγεδόνα, όπως αναφέρει και η Αποκάλυψη. Έχω λοιπόν να πω ότι η νευρική κρίση τώρα, την οποία έχουν οδηγήσει και τον ελληνικό λαό, είναι πάρα πολύ δικαιολογημένοι, διότι αφού έδεσαν χειροπόδαρα και τον έκλεισαν τον Έλληνα μέσα σε ένα κλουβί, έχετε προσέξει τα λιοντάρια ή τις τίγρεις όταν τα κλείσουν σε ένα κλουβί πως πηγαίνουν πέρα δόθε? Το έχετε προσέξει πως πάνε πέρα δόθε? Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί το ζώο πηγαίνει με στο κλουβί του πέρα δόθε? Ρωτήστε ψυχιάτρους. Έχουν πάθει ψυχικό σοκ και από νευρικότητα πηγαίνουν πέρα δόθε. Μας κλείσαν και εμάς μέσα σε κλουβιά, χειροπόδαρα.
Πώς λοιπόν αυτός ο λαός να μην πάθει νευρική κρίση? Και υπεύθυνοι είναι οι ίδιοι πολιτικοί μας. Όταν έχουμε 3.000 και πλέον αυτοκτονίες, ποιος είναι η αιτία, ποια είναι η αιτία αυτών των αυτοκτονιών? Ξεκάθαρα σας το λέω, είναι οι πολιτικοί, οι οποίοι εφήρμοσαν, οι αυτοί που μας κυβερνούν μέχρι και σήμερα ακόμα. Μέχρι και σήμερα. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση και δικαιολογημένα λοιπόν ο Έλληνας έχει νευρική κρίση. Βασικώς ζούμε σε μία αλλαγή της ανθρωπότητος. Σε μία αλλαγή της ανθρωπότητος. Θα σας θυμίσω το τέταρτο CD που είχαμε βγάλει τότε το 2000, το οποίο CD είχε τον τίτλο «Ο κόσμος αλλάζει, αλλά μη σε τρομάζει». Αυτός ήταν ο τίτλος του CD. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι εδώ πρέπει να έχουμε αυτοσυγκράτηση. Εδώ πρέπει να έχουμε ηρεμία, διότι όταν βρισκόμαστε εν ταραχή, οποιοδήποτε γεγονός γίνει, δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αν δεν έχουμε νυφαλιότητα μέσα μας. Άλλο να ξέρω που πρέπει να ρίξω τις ευθύνες, άλλο να ξέρω ποιος είναι ο υπεύθυνος, ο απατεώνας, ο κλέφτης, ο οποίος οδήγησε την κατάστασή μου μέχρι εδώ, και άλλο το πώς θα αντιμετωπίσω τώρα εγώ αυτή την κατάσταση. Γιατί σήμερα, όπως και να τα κάνουμε, οι πολιτικοί μας οδήγησαν τη χώρα μας μέχρι εδώ. Απ' την άλλη, τρομοκρατούν κάποιοι μέσω προφητιών και σκορπίζουν τρομοκρατία. Λοιπόν, δεν είναι λογικό ο κόσμος να μην ξέρει πώς να κινηθεί? Τα γεγονότα που αναφέρει η Αποκάλυψη θα γίνουν κάποια στιγμή την ώρα που ο ίδιος ο Θεός έχει ορίσει και έχει κανονίσει. Εμείς όμως οποιοδήποτε γεγονός πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με γαλήνη, ηρεμία και με νυφαλιότητα ψυχής. Διαφορετικά θα τα κάνουμε θάλασσα. Ο καλός καραβοκύρης στη φουρτούνα φαίνεται. Εάν λοιπόν δεν έχουμε εκείνη την ώρα νυφαλιότητα, δεν θα αντιμετωπίσουμε τα κύματα. Τώρα, η πραγματικότητα είναι, όπως είπατε, ότι άλλοι μιλούν και για εμφυλίους πολέμους. Το έχετε απίθανο να γίνει, σας παρακαλώ? Βλέπουμε ότι σήμερα ο κόσμος στρέφεται ή προς τον κομμουνισμό ή προς την άκρα δεξιά. Άκρο και το ένα, άκρο και το άλλο. Στα δύο άκρα φτάνουν. Εάν λοιπόν, και όπως δείχνουν τα πράγματα, θα κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι ένα κομμουνιστικό κόμμα, ήταν το κουκουέ εσωτερικού, σας υπενθυμίζω. Απ' την άλλη, είναι η Χρυσή Αυγή, η δεξή. Πιστεύετε λοιπόν ότι δεν θα συγκρουστούν δεξιοί και κομμουνιστές ξανά, όπως έγινε τον εμφύλιο? Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Η ιστορία δεν θα επαναληφθεί. Ποιοι φταίνε πάλι όμως γι' αυτό? Που καλλιέργησαν εκείνοι που πούλησαν την πατρίδα μας. Είναι ξεκάθαρο.
Τι τιμωρία θα εσείς, ας πούμε, θα ορίζατε σε αυτούς τους ανθρώπους? Νομίζω ότι ο λαός είναι υπεύθυνος να καθορίσει, ο κυρίαρχος λαός. Είναι εκείνος που πρέπει να καθορίσει την τιμωρία τους, γιατί πρέπει όντως να τιμωρηθούν. Θα σας πω, έχω δύο ιδιότητες. Η μία είναι το ότι είμαι κληρικός και χριστιανός και η άλλη είμαι Έλληνας. Ως κληρικός οφείλω να δώσω άφεση αμαρτιών. Ως Έλληνας πρέπει να εφαρμοστεί η δικαιοσύνη για τους πολιτικούς. Εδώ κοιτάτε, στο ζήτημα αυτό πρέπει να ξέρουμε ιστορικά ότι και ο ίδιος ο Χριστός για την αδελφότητά του, τους 12 πρώτους Αποστόλους, είχε ένα ταμείο για να χειρίζεται όλη η πρώτη αδελφότητα. Άρα είναι απαραίτητο η Εκκλησία να έχει το δικό της ταμείο και έπρεπε ήδη η Εκκλησία μας, όπως έχουν κάνει οι Λατίνοι, οι Καθολικοί δηλαδή, όπως το έχουν κάνει οι Λατίνοι και πληρώνουν εκείνοι τον κλήρο τους. Άρα έπρεπε να υπήρχε από χρόνια το ταμείο της Εκκλησίας που θα πλήρωνε τους κληρικούς ανεξάρτητα από το κράτος. Θα έπρεπε να έχει επέλθει εκείνος ο χωρισμός κράτους και εκκλησίας. Η εκκλησία είναι απαραίτητο να έχει μία αλφα περιουσία, όπως ο Χριστός είχε το ταμείο. Όχι για να έχουμε πλούσιους αρχιερείς, όχι για να έχουμε πλούσιους ηγουμένους, πλούσιους παπάδες ή πλούσιους καλογύρους. Θέλουμε την εκκλησία πλούσια, τον δεσπότη, τον παπά, τον ηγούμενο και τον καλόγερο φτωχό. Γιατί τη θέλουμε πλούσια την εκκλησία? Να έχει περιουσία, για να μπορεί να κάνει το έργο που κάνει και σήμερα. Να μπορεί να παράγει έργο. Όταν χτυπήσει ο φτωχός την πόρτα, να έχει ενορία χρήματα να δώσει στο φτωχό. Να είναι λοιπόν πλούσια ενορία, φτωχός όμως ο παπάς. Σήμερα βλέπουμε να υπάρχουν και ακούμε κρούσματα ότι υπάρχουν ρασοφόροι οι οποίοι έχουν εκατομμύρια ευρώ. Εάν αληθεύει αυτό, αυτοί δεν ανήκουν στο χώρο της Εκκλησίας. Διότι ο Χριστός όταν γνώρισε τον πλούσιο, του είπε «Μοίρασε τα υπάρχοντά σου στους φτωχούς και τότε ακολούθησέ με». Ακόμα και νόμιμα εάν είναι τα χρήματα. Ο πλούτος εάν είναι νόμιμος δεν ταιριάζει με τούτο εδώ, το ράσο. Δεν μπορεί να είναι στο όνομά μου λεπτά. Να υπάρχουν χρήματα. Δεν μπορούν στο όνομά μου. Διότι εγώ εκπροσωπώ τον πάφτωχο Χριστό. Δεν μπορεί λοιπόν να έχω πλούτη. Και κάτι άλλο ακόμα. Έστω όπως είπα και αν είναι νόμιμα. Αν είναι παράνομα είναι ακόμα χειρότερο. Αν είναι μαύρο χρήμα. Εάν όμως είναι και νόμιμα, δηλαδή προήρθε από κάποια περιουσία των γονέων μου, οφείλω, όπως κάναν αρκετοί αρχιερείς και τα μοίρασαν είτε στη Μητρόπολη τους, είτε σε φτωχούς, είτε τα έδωσαν σε φτωχές κοπέλες. Αυτό είπε ο Χριστός στον πλούσιο. Μοίρασέ τα και τότε ακολούθησέ με. Γιατί εδώ τίθεται το ερώτημα προς τους δασοφόρους. Αγάπησαν το Χριστό ή το χρυσό? Ποια από τα δύο επέλεξαν? Λοιπόν, η Εκκλησία πρέπει να είναι πλούσια και για να μπορεί να βοηθάει τους φτωχούς και τους ανήμπορους και τον κάθε έναν που έχει ανάγκη. Ο δεσπότης, ο πατριάρχης, ο αρχιεπίσκοπος, ο ηγούμενος, ο καλόγερος να είναι φτωχός. Αυτή είναι η ιδεολογία η οποία υπάρχει μέσα στο Ευαγγέλιο και την εφήρμοσαν όλοι οι Αγίοι μας. Τα υπόλοιπα είναι εκ του πονηρού. Τώρα, εάν μέσα στους 12 βρέθηκε ένας Ιούδας για 30 αργύρια, εάν μέσα στους 80 αρχιερείς βρεθούν κάποιοι, νομίζω ότι αυτοί ομοιάζουν τότε στον Ιούδα. Αυτούς τότε θα πρέπει να ακολουθήσουν τα δάκρυα του Πέτρου που αρνήθηκε τον Χριστό. Να μοιράσουν πάρα αυτά τον πλούτο εάν υπάρχουν και να επιστρέψουν φτωχοί κοντά στον Χριστό. Και κάτι άλλο ακόμα έχω να πω επ' αυτού, ότι υπάρχουν και κέντρα και δεν φοβάμαι να τα ονοματίσω: σιωνισμός, μασονία,
διάφορες άλλες λέσκες, λέσκη Bilderberg, οι οποίοι στόχο έχουν, όπως το 2005, να δημιουργήσουν σκάνδαλα. Γιατί ένα απέμεινε, η Εκκλησία. Ένας θεσμός απέμεινε. Πιστεύετε ότι δεν θα βάλει χέρι όλες αυτές οι οργανώσεις και όλοι αυτοί οι Ευρωπαίοι έξω, χέρι και στην Εκκλησία? Ήδη πρέπει να καταγγείλω ότι σκέφτονται οι Ευρωπαίοι να βάλουν τρόικα, αφού η Εκκλησία είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και στα οικονομικά της Εκκλησίας. Δηλαδή να μπει επίτροπος στην Ιερά Σύνοδο, να ελέγχει κάθε κίνηση. Δείτε σε ποιο σημείο οδηγούν. Με σκοπό τι? Να γίνει αυτό που είχαμε γράψει το 97. Να πάρουν το 97, να πάρουν πρώτα την περιουσία της Εκκλησίας, μετά να χωρίσουν την Εκκλησία και να την πετάξουν στην άκρη, να φανεί αδύναμη. Και μάλιστα πώς? Γιατί τον περίοδο εκείνη γράφουμε ότι ο λαός θα πιέζεται, το 97 παρακαλώ το γράφουμε, από δυσβάστακτα οικονομικά μέτρα, και θα γανακτήσει. Και να το. Και τότε θα στραφεί κατά της Εκκλησίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι ράσο και πλούτος δεν συνυπάρχουν. Το χρήμα στην Εκκλησία είναι για το φτωχό. Γι' αυτό ο Χριστός είχε ταμείο, αλλά δεν τα κράταγε για να πλουτίσει. Τα κράταγε για να κάνει έργα. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά έργα, και πρέπει εδώ να τονίσουμε αυτό που τονίζει συνέχεια και ο Αρχιεπίσκοπος, ότι το κράτος την εναπομείνασα εκκλησιαστική περιουσία να την δώσει στην Εκκλησία να τη χρησιμοποιήσει για το λαό. Αυτή τη στιγμή η περιουσία είναι δεσμευμένη. Πρέπει να το ξέρει ο κόσμος. Δεν μπορεί η εκκλησιαστική περιουσία να κινηθεί, να την πάρει ο λαός που πεινά. Δεν έχει η Εκκλησία αυτό το δικαίωμα. Ο Αρχιεπίσκοπος, ο Ιερώνυμος και ο Μακαριστός Χριστόδουλος επέμενε για χρόνια πάνω σε αυτό το γεγονός. Και να τονίσω και κάτι άλλο να πω. Ότι ξέρετε ότι αν ζούσε σήμερα ο Χριστόδουλος, και γι' αυτό θεωρώ, δεν ξέρω κατά πόσο πέθανε τυχαία, κατά πόσο ήταν τυχαίος ο θάνατός του, και ξαφνικά από την ημέρα που πέθανε και μετά ξεκίνησαν τα όσα βιώνουμε και έχουμε μείνει χωρίς ανθρώπους που πιστεύουν σε Χριστό και Ελλάδα, σήμερα θα ήταν πρωθυπουργός. Σήμερα θα ήταν εθνάρχης ο Χριστόδουλος. Ήδη το είχαν διαπιστώσει, γνωρίζαν, όπως γνωρίζαμε και εμείς που βαδίζει η κατάσταση από το 97, το 98 σας θυμίζω, ανέλαβε την Αρχιεπισκοπία ο Χριστόδουλος, ένα χρόνο μετά ανέλαβε, ήξερε που πάει και εκείνος η κατάσταση, γι' αυτό φώναζε, γι' αυτό διαμαρτυρόταν και τα κείμενά του μαρτυρούν ότι γνώριζε. Όπως γνώριζα και εγώ και φώναζα, και όπως γνωρίζαν όλοι οι άλλοι. Και γι' αυτό τότε γράψαμε και αυτά τα τραγούδια για να μπορέσουμε να ξυπνήσουμε την νεολαία μας. Και χαίρομαι που αρκετοί νέοι ξύπνησαν τότε και μέσα από το YouTube που τα βλέπουν συνεχίζουν να ξυπνούν. Και μας λέγουν πώς γνωρίζατε τι θα συμβεί 15-17 χρόνια νωρίτερα. Γιατί ήταν σχεδιασμένα. Αυτή τη στιγμή πρέπει να σας πω ότι, επειδή είμαστε νέο μοναστήρι, 25 ετών μοναστήρι, είμαστε περίπου 20 μοναχοί αυτή τη στιγμή. Και 20 μοναχοί ζούσαμε κάποτε από τον κόσμο ο οποίος ερχόταν. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο σημείο, κόσμος δεν έρχεται, δεν έρχονται αυτή η λαοθάλασσα που ερχόταν. Και αυτό γιατί? Διότι δεν έχει χρήματα να ανεβεί μέχρι το μοναστήρι και να αφήσει μια δωρεά στο μοναστήρι. Δεν είμαστε ένα παλιό μοναστήρι το οποίο είχε ή έχει περιουσία. Έχουμε μόνο τα κτίρια της μονής. Τίποτα άλλο που να φέρνει έσοδο. Και όμως
αντιμετωπίζουμε οι ίδιοι τρομερό οικονομικό πρόβλημα πλέον. Γιατί 20 άνθρωποι θέλουν και αυτοί κάτι να φάνε. Και την ώρα που και εμείς θέλουμε κάτι να φάμε, σας διαβεβαιώνω ότι έρχονται και χτυπούν την πόρτα μας. Τους κοιτάζουμε στα μάτια, βουρκώνω πολλές φορές και προσπαθώ από αυτό που έχω να τους δώσω. Από αυτό που έχω να τους δώσω. Το ελάχιστο. Να το μοιραστώ μαζί τους. Από αυτά που έχουμε δεν είναι μόνο για μας. Λίγα-λίγα. Να πάρει και ένας άλλος ένα ποτήρι γάλα να δώσει το ποτήρι στο παιδί του για να πιει. Όπως θέλω να πιούν και τα δικά μου τα παιδιά που είναι οι μοναχοί. Δυστυχώς είναι τραγική η κατάσταση. Υπάρχουν μοναστήρια που το γνωρίζετε, τα οποία έχουν μια αλφα περιουσία. Αυτά μπορούν και συντηρούνται και κάνουν πολύ μεγαλύτερο και όντως θαυμαστό έργο. Και όντως θαυμαστό έργο. Όμως, εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε σήμερα να κάνουμε το έργο το οποίο επιτελούσαμε. Όταν είχαμε χρήματα, είναι μάρτυρος ο λαός το πόσες ελεημοσύνες κάναμε. Και φαίνονται και από τα βιβλία μας. Σήμερα, εκ του μη έχοντος, την αλάβεις. Το μήνυμά σας προς συμπατριώτες μας, προς όλους τους πολίτες αυτής της χώρας. Να μην χάσουμε την ελπίδα μας. Δεν τη χάσαμε την ελπίδα μας όταν ήμασταν 400 χρόνια σκλαβωμένοι στους Τούρκους. Πάλι με αλυσίδες δεμένοι. Πάλι με αλυσίδες δεμένοι. Εδώ στο βιβλιαράκι αυτό, το οποίο το έχουν πολλοί κόσμος, θα σας διαβάσω τι έγραφα τότε. Το 1997 έγραφα λοιπόν ότι μήπως η Ευρώπη έχει μετανοήσει που μας άφησαν να ελευθερωθούμε από τη σκλαβιά των Τούρκων και προσπαθεί τώρα πάλι να μας ξανασκλαβώσει. Μας στέλνουν σκλαβωμένους. Ζήσαμε 400 χρόνια. Γιατί βαστιχτήκαμε και κρατηθήκαμε από τις παραδόσεις αυτού του ελληνικού έθνους. Από την πίστη μας, την ορθόδοξη εκκλησία μας, την ορθόδοξη πίστη μας, ακουμπήσαμε όπως ακούμπησε ο Κολοκοτρώνης, ο Καραϊσκάκης, η Μπουμπουλίνα, ο Κανάρης, όλοι αυτοί και όλος ο ελληνισμός στην εικόνα της Παναγιάς και του Χριστού. Και λέγαμε, την πάσαν ελπίδα μου, εισέ ανατίθιμη, μητέρα του Θεού, μη μας εγκαταλείψεις. Και δεν θα μας εγκαταλείψει ο Θεός. Περάσαμε και κατοχή. Πάλι από τους Τούρκους, από τους Γερμανούς. Και σήμερα κατοχή έχουμε. Γερμανική πάλι κατοχή. Και πάλι θα βγούμε νικητές. Να μην απελπίζεται ο Έλληνας. Έχουμε άγκυρα ελπίδος στην πίστη μας. Ακουμπούμε στις παραδόσεις μας, ακουμπούμε στο Χριστό μας, ακουμπούμε στην Παναγιά μας, ακουμπούμε στην Εκκλησία μας. Και Εκκλησία δεν είναι ο παπάς, Εκκλησία δεν είναι ο δεσπότης. Εκκλησία είναι ο ίδιος ο Χριστός. Το σώμα του Χριστού. Εμείς όλοι είμαστε απλά μέλη της. Εκεί λοιπόν ας ελπίσουμε στη μόνη ελπίδα. Ο απελπισμένος και όλοι οι απελπισμένοι τους καλώ να έχουν μία ελπίδα. Μην απελπίζονται. Όπου και να φτάσουν. Έστω και να πατώσουν οικονομικά. Οτιδήποτε και να συμβεί. Ό,τι και να γίνεται. Υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει φως. Και αυτό το φως, να ξέρετε, αυτό το σκοτάδι μάλλον, το οποίο ζούμε τώρα, το ξαναζήσαμε, όπως είπα, επί τουρκοκρατίας, το ξαναζήσαμε την γερμανική κατοχή. Κι όμως το φως ήρθε. Έτσι και τώρα πάλι θα βγούμε στο φως. Ας έχουμε ελπίδα. Ας μείνουμε κοντά στην πατρίδα μας, να μην την πουλήσουμε και να αγαπήσουμε περισσότερο τον Χριστό.